Φιλαράκια μου, γεια σας. Ήρθε ο καιρός να καθαρίσουμε το πηγάδι μετά από κάποια χρόνια. Έχει πολύ λάσπη στην τελευταία καλουπιά και θέλω να σας δείξω ένα δείγμα εδώ που έχουμε φέρει το μηχάνημα. Αχιβάζ λέγεται. Δείτε. Δείτε εδώ. Δείτε εδώ, έχει μαζέψει πάλι πολύ νερό. Έβαλα το μοτέρ 2 μέρες τώρα και το άδειαζα συνέχεια, γιατί όσο πιο στεγνό είναι τόσο πιο καλά βγαίνει το νερό, για να μπορεί να βγάλει περισσότερη λάσπη, γιατί αν έχει νερό μέσα ανακατεύεται. Τώρα δείτε. Δείτε εδώ, δείτε τι έχει βγάλει. Δείτε. Έχουμε φέρει το χειριστή εδώ. Μια χαρά. Δείτε εδώ το τι έχει μαζέψει, τη τελευταία καλουπιά είναι όλο λάσπη. Αυτό είναι, πρέπει να καθαριστεί. Τώρα φέτος που ήταν χαμηλωμένο το νερό, να μπορεί να γίνει ωραία δουλειά. Τέλειο. Γίνεται πάρα πολύ καλή δουλειά. Δείτε το τι δεν έχει βγάλει. Έξι καλουπιές είναι το πηγάδι. Είναι παλιά πηγάδια πετρόκτιστα. 6 καλουπιές είναι το βάθος του. Βέβαια παλιά πηγάδια με καλές δυνατές φλέγες νερού, αλλά έπρεπε να καθαριστεί. Έχω πάνω από 30 χρόνια να το καθαρίσω. Άφησα βλακεία μου τόσα χρόνια. Γίνεται πάρα πολύ καλή δουλειά. Μπράβο. Αυτά. Έχει βγάλει το τι δεν έχει βγάλει, παιδιά. Πέτρες, στήλους, νάιλον, πλαστικά, το τι δεν έχουν πέσει μέσα τόσα χρόνια. Αυτό. Σας αφήνω να κάνουμε τη δουλειά μας. Θα δείξω και μια τελευταία φορά.
αυτό. Σας αφήνω να κάνουμε τη δουλίτσα μας. Να είστε καλά, καλό χειμώνα σε όλους, υγεία πάνω απ' όλα, παιδιά. Τα λέμε. Γεια σας, καλά να περνάτε.